Θέμα γενικά είναι από τις πιο βασικές και συχνά παρεξηγημένες έννοιες στη δημιουργία. Το θέμα τι είναι? Είναι η βασική ιδέα, δηλαδή είναι η κεντρική έννοια, είναι το σχόλιο της ιστορίας πάνω στη ζωή που ζούμε, σε μια ανθρώπινη εμπειρία, σε ένα ηθικό, σε ένα υπαρξιακό, σε ένα κοινωνικό ερώτημα. Δηλαδή, είναι το νόημα πίσω από την πλοκή. Προσέξτε. Δεν είναι αυτό που συμβαίνει, Ναι. αλλά γιατί συμβαίνει και τι λέει αυτό για τον κόσμο ή τον άνθρωπο. Καταλάβατε, το θέμα είναι πίσω από το τι συμβαίνει. Okay. Άρα η δική μου τοποθέτηση δεν το ακούμπησε Ναι, λίγο αυτό? εννοείται. Εγώ απλά τα λέω για να είναι ξεκάθαρα. Mm. Δηλαδή, πώς το ξεχωρίζουμε. Είναι ακόμα καλύτερα νομίζω ότι μπορώ να σας πω πώς το ξεχωρίζουμε. Δεν είναι η υπόθεση. Δηλαδή, όπως το Whiplash, ας πούμε. Πάμε σαν παράδειγμα. Ένας νεαρός θέλει να γίνει ο καλύτερος drummer στον κόσμο. Αυτό δεν είναι η θέμα. Σε άκουσα γιατί έκανα κάποια διακοπή. Πες το πώς να το επαναλάβεις, σε παρακαλώ. Βεβαίως, σε αυτή την ταινία που είχαμε πει την άλλη φορά, του Whiplash, που είναι με ένα drummer, μια φοβερή ταινία τέλος πάντων, η υπόθεση είναι ένας νεαρός θέλει να γίνει ο καλύτερος drummer στον κόσμο. Αυτό είναι η υπόθεση, είναι η πλοκή της ταινίας, όχι το θέμα. Εντάξει. Το μήνυμα που περνάει, το ερώτημα ή η δήλωση που κάνει η ιστορία είναι το θέμα. Δηλαδή, ένα ερώτημα που θα μπορούσε να έχει αυτό. Επειδή αυτός για να γίνει ο καλύτερος drummer στον κόσμο περνούσε κακοποίηση από τον δάσκαλό του. Δηλαδή του έκανε φοβερό bullying τώρα για να γίνει drummer αυτό. Μιλάμε για κακοποίηση. Η ερώτηση, ας πούμε, που θα σηκωνόταν σαν θέμα είναι, μπορεί η κακοποίηση να δικαιολογηθεί στο όνομα της τελειότητας? Αυτό είναι θέμα. Το είναι θέμα. Ή, αν λέγαμε, η πραγματική επιτυχία έρχεται όταν αποδεχτείς τον εαυτό σου. Θέμα. Επίσης. Ή η τελειότητα απαιτεί θυσίες, αλλά πόσο κοστίζει η ανθρώπινη ψυχή. Θέμα. Το ίδιο έργο. Στο Silver Linings Playbook που είχαμε κάνει πολλές φορές. Θέμα. Η αποδοχή και η αγάπη μπορεί να θεραπεύσει την ψυχική αστάθεια. Θέμα. Το ντοκιμαντέρ Σωτήρη, το Honeyland που λέγαμε. Η ισορροπία μεταξύ ανθρώπου και φύσης και πώς διαλύεται. Θέμα. Εντάξει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να μην το μπερδέψουμε με την πλοκή, γιατί χάνουμε το θέμα. Ακριβώς αυτό. Μπορείς να αναρωτηθείς λοιπόν, πριν πείτε να τελειώσει τη σκέψη μου, μπορείτε να κάνετε 3-4 ερωτήσεις στον εαυτό σας για να βρείτε το θέμα της ιστορίας. Μπορείτε, ας πούμε, να αναρωτηθείτε τι θέλω να πω με αυτή την ιστορία. Είναι η πρώτη ερώτηση που μπορείτε να κάνετε στον εαυτό σας. Τι θέλω να πω με αυτή την ιστορία? Πάει αυτό, το αφήνουμε στην άκρη. Κάνουμε και μια δεύτερη ερώτηση. Και λέμε, για ποιο λόγο πρέπει να υποθεί? Πολύ ωραία. Το απαντάμε και αυτό. Κάνουμε και μια επόμενη ερώτηση. Πολύ σημαντική. Ποιο δίλημμα παλεύει ο ήρωας και τι καταλαβαίνει στο τέλος? Και άλλη μία ερώτηση που μου ήρθε τώρα. Αν έπρεπε να διδάξει ένα μάθημα, ποιο θα ήταν αυτό?
αν έπρεπε το έργο σας να διδάξει ένα μάθημα, ποιο θα ήταν αυτό. Αυτές οι 4 ερωτήσεις σας δίνουν το θέμα. Προσοχή! Προσοχή! Πάρα πολύ προσοχή! Ειδικά άνθρωποι οι οποίοι προέρχονται από εκπαιδευτικά τέτοια στο παρελθόν, δεν προσέξανε σε αυτό. Η Πόπη αποκλείεται, αλλά θέλω να πω ότι το έχω ζήσει. Γιατί το λέω, γιατί και εγώ στην αρχή σου λέω, μην Ναι, το έχω ζήσει, θα σας πω την προσοχή ποια είναι. Το έχω ζήσει και όχι μου έγινε μάθημα, ενώ κατάλαβα ότι πρέπει να το λέω. Το θέμα δεν πρέπει να είναι διδακτικό, ούτε να φωνάζει. Έτσι. Το θέμα αναδύεται μέσα από τη δράση, μέσα από τη σύγκρουση και μέσα από την εξέλιξη αναδύεται το θέμα. Δηλαδή πρέπει να το νιώθει ο θεατής. Να το νιώσει το θέμα. Δεν πρέπει να του το πεις με λόγια. Καταλάβατε τι λέω. Πρέπει να νιώσει το θέμα χωρίς να το πεις με λόγια.